Κόπη. Όχι κοιλιά μου. Όχι ρε, από πάνω στο τραβάω. Έτσι. Κοιτάξτε, μόνο λαιμό παίρνω. Από προγούλη και πάνω. Αλεξάνδρα. Άντε, μας τράβηξε. Γιαννάκη. Γεια σας. Μυρτούλα. Μυρτούλα, κοίτα. Απαπαπα. Κόπο τι νάζι είναι αυτό. Δεν την πήραμε σήμερα εμείς την Πολύ νάζι. μια ζωή. Αυτό του παπά. Βιντεάκι. Είχαμε και μπροστά μας. Email και θα τις λάβεις. Βιντεάκι βάζω κύριε. Πολύ εύκολο. Συνήγορο του διάβολου. Α, τραβάει βίντεο. Στην εξοχή. Έτσι, στην εξοχή. Θέλω να τα ανεβάσω στο YouTube να δω πόσα like θα πάρουμε, καταλάβεις. Ωπ, και νερό. Αγόρι μου. Για κοίτα κύριε Μάνο. Ποτηράκια έχουμε. Πλαστικά έχουμε. Δεν επιτρέπεται, τα ανοίγω, Όχι, εδώ είναι πατατάκια. Περίμενε. Κάτσε. Γεια. Γεια. Φυλάκι έχω. Φιλάκια. Έχω φυλάκι. Εσύ όλο πατατάκια, εκείνη το μυαλό σου. Το πατατάκι. Όχι εσύ τη μηχανούλα. Νερό εσύ. Δεν γίνεται τόσο την μαμά σου βάλει νερό. Πώς μην πεις. Να τους κάθομαι. Ναι. Σέιζε. Όπως Καλά, εγώ δεν κάθομαι για το κουμπί στο αριστερό.